Το μάθημα αυτό αφορά τη θερμότητα. Στη διαφάνεια θα παρατηρήσουμε 3 εικόνες. Η πρώτη εικόνα μας δείχνει ένα κοτόπουλο στο φούρνο. Η δεύτερη εικόνα μας δείχνει το χέρι μιας μητέρας να ακουμπάει το μέτωπο του γιου της. Ενώ, η τρίτη εικόνα μας δείχνει μια πυρωμένη βίδα. Και στις 3 περιπτώσεις μετράμε τη θερμοκρασία των σωμάτων με τις αισθήσεις μας. Είναι όμως σωστό. Για να διαπιστώσετε αν οι αισθήσεις σας είναι ικανές για να μετρήσουν με ακρίβεια τη θερμοκρασία των σωμάτων, πραγματοποιήστε το παρακάτω πείραμα. Γεμίστε 3 λεκάνες με νερό διαφορετικής θερμοκρασίας. Στην πρώτη λεκάνη βάλτε κρύο νερό. Στη δεύτερη λεκάνη βάλτε χλιαρό νερό. Ενώ στην τρίτη λεκάνη βάλτε ζεστό νερό. Στη συνέχεια, τοποθετήστε το ένα σας χέρι στη λεκάνη με το κρύο νερό και το άλλο σας χέρι στη λεκάνη με το ζεστό νερό. Μετά από λίγο βυθίστε και τα 2 σας χέρια στη λεκάνη με το χλιαρό νερό. Τι παρατηρείτε? Το πείραμα που πραγματοποιήσαμε ήταν πραγματικά εντυπωσιακό. Ενώ το χλιαρό νερό σε κάθε περίπτωση έχει την ίδια θερμοκρασία, το χέρι που ήταν στη λεκάνη με το ζεστό νερό ένιωσε το χλιαρό νερό ως κρύο. Ενώ το χέρι που βρισκόταν μέσα στη λεκάνη με το κρύο νερό ένιωσε το χλιαρό ως ζεστό. Γεγονός που μας οδηγεί στο παρακάτω συμπέρασμα. Το πείραμα που πραγματοποιήσαμε μας οδηγεί στο παρακάτω συμπέρασμα. Οι αισθήσεις μας δεν μπορούν να μετρήσουν με ακρίβεια τη θερμοκρασία των σωμάτων. Οι αισθήσεις μας κυρίως μας βοηθάνε να καταλάβουμε τις μεταβολές που συμβαίνουν γύρω μας. Έτσι, προκειμένου να μετρήσουμε με ακρίβεια τη θερμοκρασία ενός σώματος, χρησιμοποιούμε το θερμόμετρο.